Να ασκήσει πίεση σημαίνει ότι όταν διαδηλώνει κανείς ή όταν διαμαρτύρεται είτε στο δρόμο είτε στο διαδίκτυο, δεν είναι μέσα στο σύστημα για να συμμετέχει στη λήψη των αποφάσεων, είναι απ' έξω και πιέζει. Χτυπάει την πόρτα της εξουσίας. Η εξουσία μπορεί να πει, γιατί δίνει το Σύνταγμα την αρμοδιότητα, να πει έτσι μου αρέσει, το 100% είστε εναντίον, εγώ αυτό θα αποφασίσω. Άρα λοιπόν πρέπει να αντιληφθούμε ότι το σύστημα αυτό δεν έχει ασφαλιστικές δικλείδες, διότι είναι μια αιρετή μοναρχία. Η κοινωνία είναι ιδιώτης, δεν είναι μέρος της πολιτείας, γι' αυτό λέω είναι υπήκοος. Για να μπορεί να υπάρξει ασφαλιστική δικλείδα πρέπει το σύστημα να γίνει αντιπροσωπευτικό, διότι παρόλα όσα μας σερβίρουν για να μας κοιμήσουν και να μην σκεφτόμαστε τίποτα άλλο εκτός από το παρόν σύστημα, γιατί διαφορετικά η άλλη επιλογή μας θα είναι η δικτατορία, μας λένε ότι είναι και αντιπροσωπευτικό και δημοκρατικό και όλα. Είναι σαν να λέμε δηλαδή, για να το πούμε απλά, ότι αν είναι και αντιπροσωπευτικό και δημοκρατικό και μοναρχικό όπως είναι πράγματι, σημαίνει ότι η κοινωνία αυτοκυβερνιέται, δημοκρατία, αποφασίζει, κυβερνάει αυτή τον εαυτό της και νομοθετεί, συγχρόνως ο Πρωθυπουργός κυβερνάει και νομοθετεί και υπάρχει και μια σχέση εντολέα και εντολοδόχου. Δηλαδή, λέει η κοινωνία τι πρέπει να γίνει και ο πολιτικός εκτελεί. Μπορούν να υπάρξουν και τα τρία αυτά μέσα στο ίδιο πολιτικό σύστημα. Αυτά είναι τα επικαλύματα μιας ιδεολογίας που κοιμίζουν τις κοινωνίες για να πιστέψουν ότι ουσιαστικά γεννηθήκαμε στο τέλος της ωριμότητάς μας και όχι ότι ζούμε σε ένα βρεφικό στάδιο.